Είμαστε ακριβώς στο σημείο της απογείωσης. Πετάει ο γάιδαρος. Πετάει. Πιστεύω ότι όποιος ψήφισε το μνημόνιο θα το κουβαλάει μαζί του μέχρι το τέλος. Φιλότιμο, δεν έχει εκείνος που υπολογίζει τις κινήσεις του με οδηγό το κομματικό του συμφέρον. Στην κυβέρνηση θέλουν τριών ειδών συμφέροντα. Πρώτον το θέλει η συγκυβέρνηση το ίδιο το Πασόκ για να πέσει στα μαλακά και για να μην ψάξουμε τις τεράστιες ευθύνες τους που μας έφεραν στο μνημόνιο. Νομίζουν ότι θα γλιτώσουν, αλλά δεν θα γλιτώσουν. Φιλότιμο, είναι η σταθερή γραμμή, η ευθεία γραμμή της ευθύνης, όχι το παραμύθι. Όχι άλλους φόρους, όχι άλλες μειώσεις, όχι άλλες απολύσεις. Και σε αυτό είμαι ξεκάθαρος ότι είναι η δικιά μας η θέση, η οποία θα είναι και κοφτή. Φιλότιμο, είναι η συνείδηση, όχι υποκρισία. Και το λέω ρητά και κατηγορηματικά. Αποκλείω κάθε συγκυβέρνηση με το Πασόκ. Όχι να τα γυρίζεις κάθε τόσο και να αλλάζεις μόλις δεις τα σκούρα. Με τον κύριο Βενιζέλο μείναμε σύμφωνοι, θα έχουμε ασφαλώς και νέες επαφές.